Γράφει, πρέπει να γράφει, αλλά πού το γράφει ότι γράφει? Εδώ, γράφει. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Ναι, το ξέρω, χαθήκαμε πάλι, έχει περάσει πόσος καιρός. Πόσος καιρός, δεν ξέρω όντως. Χωρίς να ανεβάσουμε ένα βιντεάκι. Να σας πούμε τα νέα μας, πού είμαστε, τι κάνουμε. Αλλά είναι τόσο συναρπαστική η ζωή μας εδώ κάτω στη Νότια Αμερική που δεν έχουμε το χρόνο. Δεν έχουμε τη διάθεση να ασχοληθούμε με τόσο πεζά πράγματα. Πω, θα χάσουμε και τους λίγους συνδρομητές που έχουμε με αυτά που λέω σήμερα. Τον τελευταίο καιρό αντιμετωπίζουμε πολλά και σοβαρά προβλήματα. Όχι προβλήματα υγείας, μην ανησυχείτε, μην φοβάστε. Εμείς είμαστε κομμάντα, δεν παθαίνουμε απολύτως τίποτα. Ο καημένος ο Κίτσος πάλι είναι ψόφιος με αυτά που του κάνουνε. Και ενώ ξεκινήσαμε να φτιάξουμε ένα βίντεο στο οποίο να μιλάμε πολύ σοβαρά για το πόσο απογοητευμένοι νιώθουμε από τους διάφορους επαγγελματίες, θύματα των οποίων έχουμε πέσει, με αποτέλεσμα να βρισκόμαστε συνέχεια με ένα κατσαβίδι στο χέρι, με άδειο πορτοφόλι και καμία λύση στα προβλήματά μας. Ψάχνω να βρω μια λύση ριζική, που λέει και ο Πουλικάκος. Τελικά είπαμε να κάνουμε αυτό που ξέρουμε καλύτερα, δηλαδή λίγη ψυχοθεραπεία μέσω του γέλιου, δηλαδή λίγη γελιοθεραπεία. Πάμε λοιπόν να σας πούμε τον πόνο μας, τι τραβάμε εδώ κάτω με τους μηχανικούς που έχουμε μπλέξει. Έχουμε κάνει σερί, 3 στα 3 εντωμεταξύ, τρίποντο. Λες και δεν υπάρχει κανένας σε αυτή την ήπειρο που να μπορεί να κάνει ένα απλό σέρβις σε μια Βέσπα. Ένα όχημα που κυκλοφορεί και μας προσφέρει τις υπηρεσίες του για πάνω από 70 χρόνια τώρα. Ολόκληρη η Ελλάδα έχει χτιστεί με Βέσπες. Στην Ινδία είναι τόσες πολλές που στις οικοδομές τις έχουν κόψει στη μέση και τις χρησιμοποιούν για ανεβατόρια. Να ανεβάζουν τα τσιμέντα στην ταράτσα. Στην Ιταλία, αν δεν έχεις Βέσπα, δεν μπορείς να μπεις σε καφέ, να παραγγείλεις το espresso, macchiato. Θα φας πόρτα. Δηλαδή νιώθουμε ότι, ξέρω εγώ, οδηγάμε ντουκάτι, το τελευταίο μοντέλο. Λες και είμαστε με το Multistrada. Ναι, το Multi έχουμε, το 1400, το πήραμε τώρα. 10 μέρες το έχουμε. Πιθανότατα έχει απορριθμιστεί η ηλεκτρονική ανάρτηση. Μπορούμε λίγο να το κοιτάξουμε? Εγώ παιδούδιν του καρμπυρατέρ, αν θες, μπορώ να στο φυσήξω. Δηλαδή πραγματικά έτσι νιώθω κάθε φορά που μπαίνω σε συνεργείο στη Λατινική Αμερική. Λοιπόν, πώς κάναμε τώρα αυτό το βιντεάκι? Καθίσαμε που λέτε με τους συνεργάτες μου στο τραπέζι. Συνεργάτες! Ελάτε εδώ να σας δει ο κόσμος, βρε. Ελάτε εδώ, βρε, να σας δει ο κόσμος. Οι συνεργάτες μπορούν να αποχωρήσουν τώρα, να συνεχίσουν εδώ οι εργάτες. Καθίσαμε στο τραπέζι, γιατί τέτοιες δουλειές μόνο σε τραπέζι γίνονται. Σε παγκάκι, σε κρεβάτι. Μόνο σε τραπέζι. Καθίσαμε, σκεφτήκαμε, δουλέψαμε, ξενυχτήσαμε νύχτες και μέρες ολόκληρες. Μάλιστα και μέρες, γιατί όταν στην Ελλάδα είναι μέρα, εδώ κάτω είναι νύχτα. Και καταλήξαμε στο ότι ο καλύτερος τρόπος για να σας παρουσιάσουμε τις ιστορίες που ζήσαμε στα συνεργεία τον τελευταίο χρόνο θα ήταν να τις κατηγοριοποιήσουμε σε κατηγορίες. Για να είναι έτσι και πιο εύκολο για εσάς, τον απλό, λαϊκό άνθρωπο που δεν έχει τίποτα καλύτερο να κάνει από το να βλέπει εμάς στο YouTube, να μας ακολουθήσει, να μην χαθεί, να μην βαρεθεί, γιατί μου βαριέστε και εύκολα τη σήμερον ημέρα. Έχουμε λοιπόν 7 κατηγορίες και βάλαμε και μία έξτρα ιστορία, ξέμπαρκη, έτσι άσχετη με όλα τα υπόλοιπα. Καλά, όχι τελείως άσχετη. Έχει να κάνει και αυτή με άψογο επαγγελματισμό, αλλά αυτή δεν συνέβη στην Νότια Αμερική, αλλά στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη αποκλείεται. Κι όμως στην Ευρώπη, στο κέντρο του πολιτισμού. Δεν μπορώ να το πιστέψω, οι Ευρωπαίοι δεν θα έκαναν ποτέ κάτι τέτοιο. Οι Ευρωπαίοι είναι επαγγελματίες. Σαν δεν τρέπεσαι να τους πιάνεις στο στόμα σου. Ναι λοιπόν, θα τα πιάσουμε όλα στο στόμα μας, γι' αυτό μείνετε κοντά μας σε αυτό το μοναδική σπουδαιότητας βίντεο μέχρι το τέλος του, γιατί καταπιανόμαστε με πολύ σημαντικά ζητήματα με τα οποία θα έρθετε όλοι αντιμέτωποι. Μην νομίζετε δηλαδή ότι επειδή δεν ταξιδεύετε αυτή τη στιγμή και μας βλέπετε από την άνεση του καναπέ σας δεν κινδυνεύετε. Κινδυνεύετε είτε ταξιδεύετε είτε όχι. Είτε είστε στην Ελλάδα, είτε στην Ευρώπη, είτε στην Αμερική. Η κατάσταση είναι ίδια παντού. Οπότε πάμε να δούμε το πρώτο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στους μηχανικούς στην κατηγορία νούμερο 1. Η τσαπατσουλιά, οι τσαπατσοδουλειές γενικά είναι ένα πρόβλημα που πάντα με πονούσε. Ειδικά όταν ο Κίτσος ήταν ολοκένουργιος, γυαλιστερός του κουτιού και τον πήγαινα στο συνεργείο και μου τον ξάπλωναν κάτω, λες και είναι ποδήλατο, ξέρω εγώ.
Ούτε ο φίλος μου ο Θοδωρής από το χωριό δεν πετούσε έτσι το ποδήλατο όταν ήμασταν παιδάκια. Που πάθαινες λάστιχο, θυμάμαι, και το γυρνούσες ανάποδα το ποδήλατο για να δουλέψεις έτσι πιο άνετα, πιο επαγγελματικά. Εντάξει, το ξεπέρασα πολύ σύντομα αυτό, γιατί είδα πολύ κόσμο να το κάνει και στην τελική με ένα πανί στο πάτωμα η Βέσπα δεν πάθαινε τίποτα. Όλα καλά μέχρι εδώ. Αλλά όσο περνούσανε τα χρόνια και έκανα περισσότερα χιλιόμετρα, αυτό άρχισε σιγά σιγά να δείχνει πάνω στο μηχανάκι. Άρχισε να χάνει σταδιακά τη γυαλάδα του, άρχισε να έχει και μερικές γρατζουνιές από τις πέτρες, από τα χαλίκια που έτρωγε στο δρόμο, λίγο να καίγονται τα πλαστικά από τον ήλιο, να ξεθοριάζει η σέλα, οι κλασικές φυσιολογικές φθορές της χρήσης. Όλα καλά μέχρι εδώ. Αλλά ρε μεγάλε, αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή ήρθα στο συνεργείο σου έχεις το δικαίωμα να μεταχειριστείς το όχημά μου όπως σου καπνίσει. Οφείλεις να το σεβαστείς. Δηλαδή επειδή δεν γυαλίζει μπορείς να το πετάς κάτω στο πάτωμα, ξέρω εγώ. Ρίχνει όλο τη Βέσπα κάτω τις προάλλες και ενώ ταυτόχρονα μιλάει στο κινητό, έχει και ένα κατσαβίδι στο χέρι και το ξύνει πάνω στο μηχανάκι. Είναι παλιό του μηχανάκι, δεν μοιάζει τίποτα. Γιατί, τι σου έφτεξε. Πριν λίγες εβδομάδες λύσαμε όλο το μπροστινό τμήμα του κίτσου για να αλλάξουμε τον άξονα του τροχού και ενώ μπορούσε να ξεβιδώσει άλλες 3 βίδες, 3 βίδες, όχι 23, και να αφαιρέσει και το φτερό, αυτός το άφησε στη θέση του και το πυρούνι πήγαινε και έκανε τα σέρβις του τώρα στους μηχανικούς, στην πρέσα, 10 χιλιόμετρα μακριά στο σιδερά, στο καφενείο που ήθελε μετά να πιει καφέ ο μηχανικός μου. Είχε μαζί του και το μπροστινό σύστημα του κίτσου μαζί και με το φτερό. Που το φτερό είναι ένα διακοσμητικό κομμάτι. Το ξέρω, το γνωρίζω. Είναι εκεί για να μας προστατεύει από τα νερά της βροχής, αλλά κυρίως είναι εκεί για αισθητικούς λόγους. Οκ. Αλλά το ότι εγώ δεν το έχω φρεσκοβαμμένο δεν σημαίνει ότι θέλω να μου το καταγρατζουνίσεις, βρε τσαπατσούλι. Ξεβίδωσε σε παρακαλώ τις 3 βίδες και άφησέ το σε μία γωνία. Είναι 3 λεπτά δουλειά. Θα στην πληρώσω. Στο ίδιο συνεργείο έπρεπε σε κάποια φάση να αλλάξουμε και τα υγρά φρένων. Τα υγρά φρένων διαβρώνουν την μπογιά αν πέσουν πάνω της. Αν ηχηθούν στο μηχανάκι σου θα έχεις θέμα μετά, γιατί θα φύγει η μπογιά και θα αρχίσει να σκουριάζει από κάτω. Δεν είναι δική σας δουλειά να το γνωρίζετε, να το ξέρετε, ούτε δική μου, αλλά οι μηχανικοί οφείλουν να το ξέρουν αυτό. Και το ξέρουν. Το γράφει επάνω το μπουκαλάκι, γράφει προσοχή. Αν πέσει στα μάτια σας θα τυφλωθείτε και μην πέσει και στην μπογιά. Ο ίδιος ο κατασκευαστής των υγρών σου το λέει. Βάλε κάτι από κάτω, να το προστατέψεις το ρημάδι το μηχανάκι. Μια πετσέτα, κάτι. Λίγο χαρτί υγείας. Ο τύπος έλουσε τον κίτσο στα υγρά φρένων. Έτρεχαν από παντού, από πάνω μέχρι κάτω. Δεν τον πρόλαβα. Του λέω τι κάνεις? Θα σκουριάσει όλο το μηχανάκι. Όχι, μου λέει, μην ανησυχείς. Να, λίγο την μπογιά θα φτύρει μόνο. Θα θαμπώσει, όλα καλά. Στο ίδιο πάλι το συνεργείο, όπως έβγαζε τον μπροστινό, είχαμε εμείς πάνω και ένα προβολάκι στο φτερό, ένα φωτάκι. Ούτε να το βγάλει, ούτε τίποτα. Το άφησε απλά έτσι να κρέμεται πέρα δόθε, να μην μπόσαν τι. Πάει και αυτό, έσπασε. Έσπασε και άλλα πράγματα, τέλος πάντων. Κάπου εδώ αρχίζω να σκέφτομαι ότι ίσως είναι καλύτερα να περάσουμε στην επόμενη, πιο συχνή κατηγορία προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε εδώ στα συνεργεία. Μια κατηγορία που ευθύνεται για πολλούς μπελάδες που είχαμε και δεν είναι άλλη από τη βαρεμάρα. Μην τη γελάτε καθόλου αυτή την κατηγορία, παιδιά, γιατί και εμάς μας φάνηκε λίγο περίεργη στην αρχή που σκεφτόμασταν να τη βάλουμε, να μην τη βάλουμε. Αλλά ίσως δώσει απαντήσεις σε πολλά ερωτήματά μας, σε πολλά Γιατί να μου το κάνει αυτό ενώ μπορούσε να ξεβιδώσει τη βίδα, να κάνει το χ, το ψ, το ω. Γιατί απλά βαριόταν το παιδί, βαριόταν. Τι να τραβιόμαστε, σου λέει τώρα, να ξεβιδώνουμε ολόκληρο το μηχανάκι, ενώ μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας και τη ζωή μας πιο απλή. Μη γελάτε καθόλου. Είναι πολιτισμικό αυτό το φαινόμενο. Cultural thing. Και εδώ μιλάει η επιστήμη, δεν τα κατεβάζουμε από το κεφάλι μας εμείς αυτά τα πράγματα, κυρίες μου και κύριοι. Σου λέει το παιδί, εγώ και με 100 τον βγάζω το μήνα μου. Τι τα θέλω τα παραπάνω. Δεν του καίγεται καρφί. Τι θα πεις για τη δουλειά του, μη του χαλάσεις το όνομα ή μη του αφήσεις αρνητική κριτική στο TripAdvisor, στο Trustpilot, δεν ξέρω κι εγώ πού
Πού αφήνουν αυτές τις κριτικές για τα συνεργεία? Πώς τα λένε αυτά τα sites που μπαίνεις και γράφεις χαρτί και καλαμάρι την εμπειρία σου? Εμείς δεν τα κάνουμε αυτά τα πράγματα, κάτι άλλοι φίλοι μπαίνουν και τα κάνουν αυτά. Τέλος πάντων, ο μέσος μηχανικός εδώ δεν νοιάζεται. Δεν ξέρει καν ότι υπάρχουν τέτοια sites. Τουλάχιστον εδώ στην Νότια Αμερική. Τουλάχιστον αυτοί που συναντήσαμε. Του λες, καθάρισε λίγο και την κεφαλή του κινητήρα. Βεβαίως, σου λέει. Δεν την καθαρίζει. Να δούμε τουλάχιστον το συμπλέκτη, ρε παιδάκι μου. Ήρθαμε που ήρθαμε, βρε αγόρι μου, στο μαγαζί σου να κάνουμε και κάτι. Μια χαρά θα είναι ο συμπλέκτη. Δεν έχει ανάγκη. Πήγαμε πριν κάτι μήνες στο Buenos Aires σε ένα άλλο ταλέντο να κάνουμε προληπτικό έλεγχο και να αλλάξουμε ό,τι χρειαζόταν στο μηχανάκι. Και είχαμε ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα. Η μπροστινή ρόδα κουνιόταν. Δεν το λες και κάτι απλό, δεν λες έλα μωρέ, εντάξει, είναι κάτι απλό, θα το αγνοήσω, θα συνεχίσω. Κουνιέται η ρόδα, η μπροστινή. Τι θες δηλαδή να σου κάνει? Ειδική αναφορά, να σου γράψει κανένα γράμμα? Μανώλη, δεν νιώθω καλά τελευταία. Θέλω να φύγω. Δεν προχωράει άλλο αυτή η σχέση. Ρε, θα φύγει η ρόδα ρε. Άνοιξε τη και δες τι έχει. Μηχανικός. Την κοίταξα, μια χαρά φαίνεται. Έχει φαγωθεί λίγο ο άξονας. Θα βάλουμε λίγο γράσο, θα το φυσήξουμε και με λίγο αέρα, μια χαρά θα. Εμείς. Μα ξέρετε, έχουμε πάρα πολύ βάρος στο μηχανάκι. Το έχετε δει πως είναι φορτωμένο. Θέλουμε να πάμε και Περού, Βολιβία. Θα ταλαιπωρηθεί πολύ το μηχανάκι. Είστε σίγουροι ότι θα αντέξει, κύριε μηχανικέ μου? Ναι μωρέ, Τζετ, όλα καλά θα πάνε. Πολύ αγχώνεσαι βρε αδερφάκι μου και δεν θα ζήσεις πολύ. Φανταστείτε το στα ισπανικά αυτό βέβαια, δεν μου το είπε στα ελληνικά το αδερφάκι μου. Μου είπε Hermano, tranquilo, boludo. Πολλοί θα πείτε Στέργιο, δεν είναι βαρεμάρα αγόρι μου. Ο άνθρωπος είναι άσχετος και γι' αυτό δεν τα κάνει. Και μπορεί να έχετε και δίκιο. Γι' αυτό θα σας περάσω στην επόμενη κατηγορία που δεν είναι άλλη από την ασχετοσύνη. Είναι άσχετο το παιδί, δεν ξέρει. Στη Βραζιλία παλεύαμε 5 ώρες να βάλουμε αυτό το ρημάδι το προβολάκι. Το είχα στα χέρια με τα καλωδιάκια του να κρέμονται, έτοιμο να συνδεθεί. Τους είπα τους μηχανικούς, βρε παιδιά, να το συνδέσουμε μισό λεπτάκι και αυτό εδώ πέρα το λαμπούδι μη μας πατήσει και μας κανένα φορτηγό, να βλέπουμε κι εμείς τίποτα, γιατί με όλα αυτά τα συμπράγκαλα που έχουμε φορτώσει στην μπροστινή της χάρα δεν φαίνεται τίποτα με το κανονικό φως της Βέσπας. Κοιτούσαν από εδώ, κοιτούσαν από εκεί, τραβήξανε κάτι καλώδια από το τιμόνι, κόψανε κάτι άλλα στο ντουλαπάκι. Φως δεν άναβε, δεν μπορούσαν. Τελικά τράβηξα μόνος μου το καλώδιο κατευθείαν από την μπαταρία και το σύνδεσα και είδαμε φως στο τούνελ. Ήτανε καταραμένο από την αρχή αυτό το προβολάκι. Ο ίδιος μηχανικός που έσπασε το προβολάκι, αλλάζοντας τα υγρά φρένων που λέγαμε πριν, αντιμετώπισε και κάποιες άλλες δυσκολίες με την εξαέρωση. Η εξαέρωση, για όσους δεν είστε του αθλήματος, για όσους δεν είστε του σπορ, του ταξιδιού με βέσπα ή δεν έχετε αυτοκίνητο ή μηχανή, είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία κατά το σέρβις και δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω και να μπούμε άσκοπα σε τεχνικές λεπτομέρειες. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Πατάς εκεί πέρα μερικές φορές το φρένο, ανοίγεις λίγο μια βίδα για να φύγει ο αέρας, αυτός κάνει ένα την κλείνεις και είσαι έτοιμος. Το έχω κάνει 50 φορές, δεν είναι και επιστήμη. Το γράφει μέσα το βιβλιαράκι της μηχανής, το manual, και αν δεν ξέρεις να διαβάσεις, μπορεί να στο δείξει ένας φίλος σου, ο πατέρας σου, ο θείος σου. Μπορείς να αξίσεις λίγο το κεφαλάκι σου και θα το βρεις. Δεν είναι τόσο δύσκολο, εκτός κι αν είσαι ο ηλίθιος και ο πανηλίθιος. Δεν πήγε σε σχολείο. Ξεκίνησε ο μάστορας να πατάει το φρένο, το έκανε σαν μανιακός. Πετάγονταν τα υγρά φρένου σαν συντριβάνι. Πάνω μου, στα γυαλιά μου, στο ταβάνι. Φυσικά και μετά από πόση ώρα που πάλευε, μου λέει έχουμε πρόβλημα, η αντλία σου πιθανότατα είναι χαλασμένη και δεν δουλεύει, θα πρέπει να παραγγείλουμε καινούρια. Τι λες ρε μεγάλε? Βασικά, για να είμαι ειλικρινής, ποτέ δεν τους μιλάω έτσι, δυστυχώς. Ή ποτέ μέχρι τώρα δεν τους μιλούσα έτσι. Αν συνεχιστεί αυτό το πράγμα δεν ξέρω πλέον τι μπορεί να κάνω, δηλαδή... Και του λέω, κύριε μηχανικέ μου, μήπως υπάρχει πιθανότητα να μην το κάνατε σωστά? Γιατί νομίζω πως τα φρένα μου ήταν καλά.
ακριβώς πριν το σέρβις. Και με το που του λέω αυτό το πράγμα, μπήκαμε αμέσως στη σκοτεινή ζώνη της επόμενης κατηγορίας, που είναι ίσως και η πιο επικίνδυνη. Την ξεροκεφαλιά. Είναι ξεροκέφαλη. Αγύριστα μυαλά, ρε παιδί μου. Ποτέ δεν πρόκειται να ρίξουν τον εγωισμό τους και να σου πούν «Όπα, μεγάλε, sorry, έκανα λάθος» ή «Sorry, δεν ήξερα» ή «Ήμουνα αφηρημένος» ή «Ήμουνα κουρασμένος» ή «Έχω τα προσωπικά μου προβλήματα» ή «Πέθανε η μάνα μου και είμαι λυπημένος» ή «Αρρώστησε ο σκύλος μου» ή «Πέφτουν τα μαλλιά μου και με έχει πιάσει κατάθλιψη» ή «Πονάει ο κόλος μου». Έτσι κι αυτός επέμενε ότι έχω χαλασμένα φρένα. Τα φρένα ήτανε καινούρια, κομπλέ όλο το σύστημα από πάνω μέχρι κάτω. Μανέτες, σωληνάκια, υγρά, ήτανε ούτε 1000 χιλιόμετρα δεν είχε. Ήταν ολοκαίνουργιο. Και ο άλλος έλεγε όχι. Να, το βλέπω ξεκάθαρα το πρόβλημα. Να το, εδώ είναι. Εκεί είχε πεισμώσει. Είχε θολώσει, ρε παιδί μου. Ας τα διάλο, φύγε από εδώ, φύγε, άστο σε μένα. Άστο σε μένα, κάνει κάτι άλλο, φύγε. Και το έκανα. Το έκανα μια χαρά σε 2 λεπτά. Μια χαρά ήταν φυσικά. Μετά πήγαμε στον κινητήρα που τον είχαμε ανοίξει για προληπτικούς λόγους. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που τον ανοίξαμε. Καλύτερα να έμενε ολόκλειστος και να τον ανοίγαμε στα γεράματα. Λιγότερα προβλήματα θα είχαμε. Ο τύπος συνέχιζε στο ίδιο τροπάρι και δυστυχώς έκανε και πάρα πολλά λάθη και έπρεπε να είμαι συνέχεια πάνω από το κεφάλι του για να τον διορθώνω. Αν δεν ήμουν εκεί να προλαβαίνω τα λάθη του, τώρα μηχανάκι δεν θα είχαμε. Και δεν υπερβάλλω καθόλου. Έπρεπε για παράδειγμα να ρυθμίσουμε το Avance. Μια πάρα πολύ σημαντική ρύθμιση στον κινητήρα. Και ευτυχώς πρόλαβα και είδα ότι την είχε κάνει λάθος. Αρχίσαμε τον κλασικό διάλογο. Μα μήπως κύριε μηχανικέ μου. Όχι, δεν ξέρεις εσύ. Μα μήπως γιατί ο μηχανικός μου στην Ελλάδα άλλα μου έχει πει. Ο μηχανικός στην Ελλάδα είναι άσχετος, δεν ξέρει. Μα κύριε μηχανικέ μου, ορίστε να εδώ το λέει στο manual, έτσι γράφει. Δεν ξέρουν αυτοί στη Βέσπα. Εμείς εδώ το κάνουμε πιο σωστά με τον τρόπο μας. Αν τον άφηνα, δεν θα είχαμε μοτέρ τώρα, έτσι, σίγουρο κόλλημα. Θυμήθηκα τώρα και ένα σέρβις στη Βραζιλία που κάναμε όταν τελειώσαμε. Το μηχανάκι έκανε ένα τρελό θόρυβο. Τελείως λάθος όμως. Σφύριζε σαν χαλασμένη χύτρα. Και ο μηχανικός μας διαβεβαίωνε ότι όλα είναι καλά. Ότι λίγο στην αρχή θα τσινήσει και μετά θα στρώσει. Μόνος του, έτσι. Μας έκανε το δύσκολο, μας έκανε μουτράκια στην αρχή επειδή τον είχαμε αφήσει πολύ καιρό μόνο του, ξέρω εγώ, και παρεξηγήθηκε. Κλείνει η παρένθεση της Βραζιλίας και συνεχίσαμε έτσι όλο το σέρβις στην ίδια λογική. Π.χ. προσπαθούσε να με πείσει ότι το γρανάζι της πρώτης, που ήταν φαγωμένο, δεν ήταν της πρώτης, αλλά ήταν της τετάρτης. Το γρανάζι της τετάρτης είναι το μικρό και της πρώτης είναι το μεγάλο. Το ξέρουμε από τη στιγμή που καβαλάμε ποδήλατο. Από 5 ετών. Επίσης, φαγωμένο είναι πάντα το γρανάζι της πρώτης. Επειδή αυτή χρησιμοποιούμε συνέχεια. Σταμάτα, ξεκίνα, στα φανάρια. Απλή, κοινή, λογική λέγεται. Τα είπα σωστά τώρα ή λέω κι εγώ χαζομάρες? Συνεργάτες, θυμηθείτε λίγο να το κοιτάξουμε πριν ανεβάσουμε το βίντεο. Μην γίνουμε ρόμπα. Μας εμπερδεύουνε, ρε παιδάκι μου. Έχουνε τέτοια σιγουριά σε όλα τα θέματα που ξεχνάς και τα βασικά. Σε ψαρώνουνε ή μήπως πάνε να βγάλουνε λαβράκι? Βρε μπας και είναι για την επόμενη κατηγορία μας, την απατεωνιά. Γιατί μας βλέπουνε και έτσι εξωτικούς, βλέπουν αυτήν εδώ την τεράστια φαλάκρα, βλέπουνε και το μουσι και σου λέει αυτή σίγουρα όλα λεφτά. Ό,τι να είναι. Κι άντε εδώ στην Αργεντινή και στη Βραζιλία παραδίπλα βλέπεις και από καμιά φαλάκρα, κανέναν αξίριστο. Στη Βολιβία και στο Περού και παραπάνω, που είναι πιο καθαρό εμινδιάνι, θα έχουμε θέμα. Θα είμαστε τελείως σαν τη μίγαμε στο γάλα. Εκεί δεν έχουν ούτε φαλάκρα, ούτε μουσια, είναι και πιο σκούροι. Θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα δηλαδή. Ρε κοίτα τον άλλο μουσι ρε. Πόσο χρήμα βγάζει για να το διατηρεί τέτοιο μουσι? Εκατομμυριούγοι θα είναι. Εκεί θα είμαστε σίγουρα οι γκρίνγκος. Τους λευκούς, κυρίως τους Ευρωπαίους και τους Αμερικάνους, τους φωνάζουν γκρίνγκος. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες γιατί τους φωνάζουν έτσι, γιατί μας φωνάζουν έτσι, αλλά εμένα μου άρεσε, μου έκανε εντύπωση, φυσικά τι άλλο θα μου έκανε εντύπωση εμένα τέτοιος Ελληναράς που είμαι, μου έκανε εντύπωση η θεωρία που λέει πως βγήκε από το γριέγο. It's all Greek to me και τα λοιπά. Ότι δηλαδή οι ξένες γλώσσες τους ακούγονταν σαν ελληνικά και δεν καταλάβαιναν τίποτα. Εξού και το γκρίνγκο. Ρε, ο ελληνικός πολιτισμός είναι παντού ρε. Στα πέρατα της γης.
όποια πέτρα και να σηκώσεις, Έλληνα θα βρεις από κάτω. Πήγαμε κι εμείς σαν κλασικοί γκρίνγκος που είμαστε στο συνεργείο στο Buenos Aires να κάνουμε τον προληπτικό έλεγχο τρομάρα μας. Είχαμε ξαναπάει στο μαγαζί τους και το 2015 και είχαμε φύγει σχετικά ευχαριστημένοι. Και έχει σημασία η λέξη μαγαζί γιατί από ό,τι αποδείχτηκε σύντομα το μόνο που θέλανε δυστυχώς τα παλικάρια ήταν να μας πουλήσουν το στόκ τους, να ξεπουλήσουν. Και το πόρισμα του μηχανικού ήταν πως με το γνήσιο πιστόνι δεν θα πηγαίναμε και πολύ μακριά. Το οποίο πιστόνι το είχαμε βάλει στη Βραζιλία, έτσι, 5.000 χιλιόμετρα πριν. Χεστήκαμε κι εμείς λίγο πάνω μας κόπηκαν τα πόδια και πάνω στον πανικό μας κάναμε το λάθος να μην μιλήσουμε πρώτα με το μηχανικό μας στην Ελλάδα. Όπως κάνουμε πάντα. Πριν δώσουμε έγκριση για την οποιαδήποτε δουλειά, πριν μπει χέρι στον κίτσο, μιλάμε πρώτα πάντα με τον Κώστα. Και ενώ έχουμε συμφωνήσει να μας αλλάξουν το πιστόνι και να μας βάλουν ένα μεγαλύτερο, μας στέλνει μήνυμα ο μηχανικός μας από την Ελλάδα, ο οποίος τι έχει κάνει τώρα, ο φοβερός ο τύπος. Έχει δει μια φωτογραφία που ανεβάσαμε στα social media, την έχει ανοίξει, την έχει μεγενθύνει, έχει κάνει zoom και έχει διαβάσει τη μάρκα και το μέγεθος του πιστονιού που επρόκειτο να μας βάλουν οι Αργεντίνοι. Και αμέσως μας ρωτάει, όπα, γιατί βάζετε αυτό το πιστόνι? Και εμείς το απαντάμε, όπα, γιατί να μην το βάλουμε δηλαδή? Μας λέει γιατί είναι 7 φορές μεγαλύτερο, είναι 68 χιλιοστά πιστόνι. Και θα μου πείτε τώρα εσείς, και τι είναι το πιστόνι και βασικά τι μας ενδιαφέρουν τώρα εμάς ρε Στέργιο αυτά τα νούμερα? Και θα έχετε και απόλυτο δίκιο. Συνεργείο θα ανοίξετε? Όχι, δεν είναι η δουλειά σας. Γι' αυτό πάτε στον επαγγελματία. Αυτό κάναμε κι εμείς. Και πατ! Την πατήσαμε. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα τι είναι ο κύλινδρος, τι είναι το πιστόνι. Ένα ποτήρι. Όχι, καλύτερα πιο απλά πράγματα. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο κύλινδρός μας, έτσι. Αυτό εδώ είναι το πιστόνι μας. Το πιστόνι μπαίνει και βγαίνει πάνω κάτω, πάνω κάτω, έτσι. Δεκάδες, εκατοντάδες, χιλιάδες φορές. Πάνω κάτω, έτσι. Αυτό το πράγμα γίνεται συνεχώς. Εκατομμύρια φορές. Κάθε φορά που είσαι στο φανάρι και περιμένεις και μαρσάρεις σαν το μαλάκα χωρίς λόγο, να θυμάσαι ότι δεν κάνεις τίποτα παραπάνω από αυτό. Όταν λοιπόν παλιώσει ο κινητήρας μας και αρχίσει να κουράζεται και δεν έχει άλλη δύναμη, τον πάμε στο μάστορα, αυτός παίρνει τον κύλινδρο, βγάζει το πιστόνι, βάζει μέσα ένα μηχάνημα, βάζει μέσα το μηχάνημα και ανοίγει λίγο τον κύλινδρό μας, τον κάνει λίγο μεγαλύτερο, όχι τόσο μεγαλύτερο, λίγο μεγαλύτερο, μιλάμε για χιλιοστά του χιλιοστού, ένα τσικ που λένε και οι μανάδες μας με τις συνταγές, ένα τσικ. Τι περίεργο πράγμα και αυτό με τις μανάδες και τις συνταγές, ένα τσικ σου λέει. Άντε τώρα να συνεννοηθείς. Πήγαινα και έκανα κάτι μακαρονάδες στην Αφρική του θανάτου. Όταν πρωτοξεκίνησα το ταξίδι και δεν ήξερα να μαγειρεύω καθόλου, τίποτα. Καλή ιδέα για επόμενο βιντεάκι αυτή. Σημειώστε την παρακαλώ οι συνεργάτες. Το μαγαζί λοιπόν στο Buenos Aires, αφού πρώτα μας κοκορεύτηκε για τα πόσα προϊόντα είχε σε στόκ και ότι μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να μας φέρει ό,τι χρειαζόμαστε από την Ευρώπη μέσα σε ελάχιστες εργάσιμες μέρες, πήγε και μας έβαλε ένα πιστόνι 7 φορές μεγαλύτερο από ό,τι χρειαζόμασταν. Έβαλε το εργαλείο του, πήρε το εργαλείο του και μας άνοιξε τον κύλινδρο 7 φορές περισσότερο. Έτσι μας τον έκανε τον κύλινδράκο μας. Έτσι μας τον έκανε. Με το συμπάθειο. Σμπαθάτε με μωρέ, σμπαθάτε με. Και να πεις ότι ξέρω εγώ φτερνίστηκε, ότι κουνήθηκε το εργαλείο του, του φύγε και μας τον άνοιξε τον κύλινδρο, ξέρω εγώ, 2 φορές, 3 φορές παραπάνω, να το καταλάβω. Αλλά 7 φορές, 7 φορές. Και μαντέψτε γιατί λέει το κάνανε αυτό. Δεν θα το πιστέψετε. Γιατί δεν είχαν λέει άλλο πιστόνι στην αποθήκη τους. Δεν είχαν άλλο πιστόνι σε στόκ. Τους έπιασα και τους δυο από το λαιμό, τους λέω γιατί το κάνατε αυτό ρε αλήτες, γιατί δεν μας ρωτήσατε πρώτα. Εμείς δεν έπρεπε να το ξέρουμε. Τους αρχίζω στις φαλιάρες εκεί κάτω, πάρε και τούτη, πάρε και την άλλη. Αχ, μακάρι να είχα αντιδράσει έτσι. Θα ήθελα να μπορώ να γυρίσω το χρόνο πίσω και να αντιδρούσα έτσι. Δηλαδή, θα ήταν το λιγότερο. Το λιγότερο δηλαδή, τίποτα λιγότερο δεν τους άξιζε. Γιατί μας αχρήστεψαν τον κύλινδρο. Ο μηχανικός μας εντωμεταξύ από την Ελλάδα μας προειδοποιούσε, ο άνθρωπος μας προειδοποίησε αμέσως και για την ποιότητα της συγκεκριμένης μάρκας του πιστονιού, ότι δεν είναι και για πολλά,
Αλλά αυτοί οι κομπογιανίτες βάλθηκαν τώρα να μας καθησυχάσουν ότι θα βγάλουμε πάνω από 50.000 χιλιόμετρα, ότι ο μηχανικός μας δεν είναι καλός και πολλά άλλα ψέματα. Δηλαδή, το περιεχόμενο της επόμενης κατηγορίας. Το ψέμα. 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 Lies, lies, lies. Πόσα ψέματα. Πόσα ψέματα πια. Πόσα ακόμα ψέματα. Έχουμε τους πολιτικούς, λέμε εντάξει, είναι η δουλειά τους. Έχουμε τους δικηγόρους, λέμε εντάξει, είναι μέρος της δουλειάς τους. Έχουμε τη φαρμακοβιομηχανία, λέμε εντάξει, τι να κάνουμε, κλέφτες να γίνουν οι άνθρωποι. Αλλά να σε κοροϊδεύει ρε φίλε ο άλλος μπροστά στα μούτρα σου για να σου φάει λίγα ψωρευρώ από ένα πιστονάκι, από ένα τακάκι και από τα υγρά φρένων, είναι το απόλυτο ξεφτιλίκι. Το απόλυτο ξεφτιλίκι. Τώρα να λες ψέματα για 20, 50 και 100 ευρώ. Να είναι 200 ξέρω εγώ, να το σκεφτώ. Να πεις είναι ένας εφοπλιστής και κάνει τις business του. Να το σεβαστώ. Να πεις είναι η εκκλησία που είναι στο κουρμπέτι αιώνες τώρα, που είναι η πιο παλιή. Να το σεβαστώ. Αλλά τώρα να στο κάνει αυτό ο Μαστροβαγγέλης. Γάμισε με τώρα, γάμισε με. Μας είπανε για το πιστόνι που μας βάλανε ότι ήταν αρίστης ποιότητος και ότι εγγυημένα θα είχαμε τουλάχιστον 50.000 χιλιόμετρα. Ψέμα! Έσπασε στις 7.000. Μας είπαν ότι μας στείλανε δωρεάν καινούργια ανταλλακτικά, καινούργια ελαττήρια πιστονιού για να αντικαταστήσουμε τα σπασμένα. Ψέμα! Μας βάλανε να πληρώσουμε τα μεταφορικά και όταν τα παραλάβαμε αφού πληρώσαμε είδαμε ότι ήταν και λάθος. Μας είπαν ότι το προβολάκι ήταν σπασμένο πριν το σέρβις. Ψέμα! Το προβολάκι δούλευε κανονικά μέχρι και την ημέρα του σέρβις. Μας είπανε πως η κόρνα ήταν επίσης σπασμένη πριν από το σέρβις. Ψέμα! Η κόρνα δούλευε κανονικά, μέχρι και τα πλαστικά κομματάκια από το σπάσιμο βρήκαμε στο πάτωμα του συνεργείου. Μας είπανε πως ό,τι έκαναν, το έκαναν για το καλό το δικό μας, γιατί εμείς βιαζόμασταν λέει. Ψέμα! Ποτέ δεν βιαζόμαστε. Αν βιαζόμασταν δηλαδή δεν θα ταξιδεύαμε με βέσπα. Το απόλυτο ξεφτιλίκι δηλαδή. Το απόλυτο ξεφτιλίκι, ειδικά ένας μικρομεσαίος επαγγελματίας τώρα που θέλει να λέγεται επαγγελματίας, που σε βλέπει ότι δεν είσαι ο Bill Gates ρε παιδί μου, δεν είσαι μεγιστάνας, ταξιδεύεις με ένα βεσπάκι δηλαδή και επιλέγει παρόλα αυτά να σε σκίσει. Ο απόλυτος ξεπεσμός δηλαδή. Είναι διατεθειμένος να πατήσεις το πτώμα σου για λίγα ευρώ και να σε κοροϊδέψει στα μούτρα σου. Φτούσου ρε, σαν δεν τρέπεσαι. Και σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί και στην Ελλάδα, έτσι. Φυσικά και μπορεί να συμβεί και συμβαίνει και μου έχει συμβεί στο παρελθόν και μάλιστα σε επίσημη αντιπροσωπεία. Μπορεί να συμβεί παντού και μπορεί να το κάνουν και οι καλύτεροι επαγγελματίες. Πόσες φορές θα το κάνω αυτό το συστηματάκι, το έχουμε βάλει κι άλλες παρακάτω. Ωραίο είναι, πιασάρικο. Το χρησιμοποιώ και στα άλλα. Κάπως έτσι βρήκα τον τωρινό μου μηχανικό με πολλή υπομονή, με πολύ ψάξιμο, δεν ήταν καθόλου εύκολο. Όπως καθόλου εύκολο δεν ήταν να κάνουμε και αυτό το βίντεο μετά από όσα τραβήξαμε, μετά από όλα αυτά τα ψέματα που ακούσαμε. Είχαμε πέσει πάρα πολύ ψυχολογικά. Για άλλη μια φορά είχαμε απογοητευτεί από τους ανθρώπους. Έχω αρχίσει να συμπαθώ πάρα πολύ τα ρομπότ, έτσι, ανησυχητικά όμως. Ρομπότ μηχανικός τώρα, το φαντάζεστε. Ρομπότ μηχανικός. Το καλύτερο, έτσι. 0 λάθη. 0 λάθη, να κάνει ακριβώς ό,τι του λέει το manual. Καλησπέρα, στέριο, καλησπέρα. Το σέρβις των 200.000 χιλιόμετρων έχει ολοκληρωθεί. Ευχαριστώ για την προτίμηση. Εγώ σε ευχαριστώ, ρομπότ μηχανικέ. Εκτός κι αν κολλήσει κανέναν ιό τώρα και σε κυνηγάει με το κατσαβίδι από πίσω. Α, το ρομπότ μηχανικός κόλλησε ιό. Βοήθεια. Ρε τι τραβάμε. Αλλά είπαμε, γιατί να αφήνουμε τον κάθε μαλάκα να μας χαλάει τη ζωή. Γιατί άδικο δεν είναι να ασχολούμαστε τώρα με τέτοια πράγματα ενώ έχουμε όλο τον κόσμο, όλη τη ζωή μπροστά μας. Γιατί μας γονάτισαν οικονομικά. Γι' αυτό. Γιατί ταλαιπωρηθήκαμε τόσο πολύ, ξοδέψαμε τόσο πολύ χρόνο και κυρίως τόσο χρήμα που σκεφτήκαμε μέχρι και να παρατήσουμε το ταξίδι και να τα μαζέψουμε και να γυρίσουμε Ελλάδα, να το πάρουμε όλο από την αρχή. Αλλά δεν είχαμε τα χρήματα να γυρίσουμε, γιατί ήταν πιο πολλά τα χρήματα να γυρίσουμε Ελλάδα από το να μείνουμε εδώ πέρα και να δούμε τι θα κάνουμε. Οπότε εδώ είμαστε, συνεχίζουμε να ταξιδεύουμε και μπαίνουμε με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να το καταλάβετε, έτσι
με τρελό ελιγμό στην επόμενη κατηγορία και τελευταία, που μάλλον τσούζει περισσότερο από όλες τις άλλες, γιατί είναι η ώρα της πληρωμής. Η ώρα του ταμείου. Μικρέ, φέρετε λιπητερή. Για περάστε, ο επόμενος παρακαλώ. Μετρητά ή κάρτα? Η ώρα της πληρωμής, παιδιά, που την περιμένεις πολύ straightforward, έτσι να το πω με απλά λόγια, και τελικά σου δίνουν άλλη μία φάκα και περιμένουν να πέσεις μέσα. Κάνεις όλη τη δουλειά. Ξέρεις πόσες ώρες δούλεψες το όχημα, ξέρεις πόσα και ποια ανταλλακτικά χρησιμοποίησες και πας και λες του πελάτη, δώσε ό,τι θες. Θέλω να ανοίξει η γη και να με καταπιεί, δηλαδή. Όταν μου λένε αυτό το πράγμα, τι δώσε ό,τι θες, ρε μεγάλε. Να σου δώσω 1.000 ευρώ, να σου δώσω 50, να σου δώσω την ευχή μου, να σου δώσω κόλλα 5 ή να σου δώσω ένα φάσκελο. Με φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση αυτό το πράγμα. Το δώσε ό,τι θες, γιατί οι περισσότερες πιθανότητες είναι ότι κάποιος τώρα θα παρεξηγηθεί. Γιατί δεν παίζει να το πετύχεις, δεν παίζει να πετύχεις αυτό που θέλει. Αν του δώσεις λιγότερα, θα σου ξυνήσει. Και αν του δώσεις περισσότερα, θα ξυνιστείς εσύ. Οπότε, του δίνεις λιγότερα, ξυνίζεται, σου κάνει μουτράκια, του δίνεις περισσότερα, ξυνίζεσαι εσύ και έχετε χαλαστεί χωρίς λόγο και οι δύο τώρα. Και ο άλλος χάνει και κάθε ίχνος επαγγελματισμού εντωμεταξύ. Μέσα στις υπηρεσίες που παρέχεις κύριος είναι και η κοστολόγηση των υπηρεσιών αυτών. Δεν θα κάθομαι εγώ τώρα με κομπιουτεράκι να υπολογίζω και να βρίσκω πόσο πάει η εργατοώρα σου στην Αργεντινή, στην Κίνα, στην Ελλάδα, πόσο πάει μισό κιλό γράσο και μισό κιλό πριτσίνια. Πριτσίνια. Τι περίεργη λέξη είναι αυτή. Πριτσίνια. Πριτσίνια. Πριτς που θα το κάνω εγώ, να το υπολογίσεις εσύ, ρε. Και αν θέλω θα σε πληρώσω κιόλας, ακούς? Αν θέλω θα πληρώσω. Τι κάνεις, καλή στην αστυνομία. Καλά ρε, μια πλάκα κάναμε. Πω, αμέσως να φωνάξεις την αστυνομία, ρε. Ρε, πώς κάνεις έτσι? Τώρα θα σε πληρώσω, ρε. Τώρα, μισό λεπτό. Έτσι μας έκανε και το αστροπελέκι στο τελευταίο μας σέρβις στην Αργεντινή. Δώσε, λέει, ό,τι θες, τελάρα. Δώσε ό,τι θα δίνεις και στην Ευρώπη. Ο πατής, ωραίος, ρε. Σε πολύ ωραίος, ρε. Λοιπόν, μεγάλε, για να συνεννοηθούμε. Δεν πρόκειται να σου δώσω ό,τι πληρώνω στην Ευρώπη φυσικά, γιατί βασικά αυτή τη στιγμή είμαστε 45.000 χιλιόμετρα μακριά από την Ευρώπη. Και αυτό που μου ζητάς είναι εντελώς παράλογο. Θα πάω τώρα σπίτι μου να κοιμηθώ, γιατί είμαι κουρασμένος, γιατί τις περισσότερες δουλειές εγώ τις έκανα. Και αύριο το πρωί θα πάρω ένα κομπιουτεράκι και θα υπολογίσω τις ώρες που δούλεψες χωρίς να βάζω μέσα και τις μαλακίες που έκανες. Θα υπολογίσω όλα τα ανταλλακτικά που χρησιμοποιήσαμε και δεν θα τα προσθέσω, γιατί αυτά στα δώσαμε εμείς, που τα είχαμε ήδη αγορασμένα. Και θα σε ενημερώσω για το ποσό. Καλώς! Καλώς. Την επόμενη μέρα πήγαμε τα χρήματα που είχαμε υπολογίσει ότι θα ήταν δίκαιο να πληρώσουμε και προτού προλάβω να πω το οτιδήποτε, μου αρχίζει τον πρόλογο. Ότι ξέρεις, εγώ μόνο για να ανοίξω ένα κινητήρα θέλω $200. Τι λέει ρε? Μόνο για να τον ανοίξεις $200? Δηλαδή για το κλείσιμο θες άλλα 200? $20 η βίδα? Ποιος είσαι? Ποιος νομίζετε ότι είστε, κυρία μου? Σαν δεν τρέπεσαι. Να, μετά από κάτι τέτοια αισθάνομαι ότι οδηγώ ντουκάτι. Λες, εντάξει ρε εσύ, εγώ μόνο καλημέρα που θα πω στο μηχανικό μου θέλω 2 εκατοστάρικα. Δεν είναι για τα μούτρα σου τέτοιο εργαλείο, δεν είναι για σένα. Αυτά είναι για εμάς, εδώ έχουμε το χρήμα. Έτσι που λέτε και με την τελευταία μας κατηγορία, μέχρι και την τελευταία στιγμή δίνεις μια μάχη. Αλλά εδώ που τα λέμε και η ίδια η ζωή μια μάχη δεν είναι? Μια τέτοια μάχη δώσαμε και τις τελευταίες μέρες που ήμασταν στην Ελλάδα, το 2018. Λίγο πριν ξεκινήσουμε για αυτό το κομμάτι του ταξιδιού. Τρέχαμε με τις προετοιμασίες, να βρούμε τα ανταλλακτικά, τα απαραίτητα ανταλλακτικά για τον Κίτσο, να μαζέψουμε εξοπλισμό για κάμπινγκ, να τελειώνουμε με θέματα υγείας, δόντια, εξετάσεις, τυχόν εμβόλια. Εγώ εντωμεταξύ είχα κάνει όλα τα εμβόλια. Ό,τι υπήρχε σε εμβόλιο το είχα κάνει. Μπήκα μέσα στο νοσοκομείο και τους λέω: μικρέ, πιάσε ένα απ' όλα. Ήθελα να έχω όλα τα διαθέσιμα αντισώματα που υπήρχαν εκείνη τη στιγμή, οπότε αυτή τη φορά δεν χρειαζόμουν τίποτα. Και ένα πολύ απαραίτητο εργαλείο ήταν ένα καινούριο λάπτοπ που χρειαζόμασταν, γιατί αυτό που είχα ενηλικιωνόταν σιγά σιγά και έπρεπε να το αφήσω ελεύθερο να ζήσει τη ζωή του. Δεν θα έβγαζε ούτε μία μέρα πάνω στον Κίτσο με αυτούς τους κραδασμούς. Ο ίδιος ο Κίτσος βασικά δεν ξέρω πώς τους αντέχει αυτούς τους κραδασμούς. Βλέπεις τους καθρέφτες και αναρωτιέσαι πώς είναι ακόμα στη θέση τους. Βασικά δεν βλέπεις τίποτα στους καθρέφτες. Πάνε κάπως έτσι. Δεν βλέπεις τίποτα. Μόνο αν σβήσεις το μηχανάκι. Τι έγινε, προσπέραση? Κάτσε να σβήσω το μηχανάκι να δω αν έρχεται κανένας από πίσω.
Είναι σαν να ζεις πάντα με ένα τρελό Πάρκινσον. Κατεβαίνεις από τη Βέσπα και τρέμεις για κανένα μισάωρο. Βρήκα λοιπόν που λέτε ένα πολύ καλό μοντέλο, ένα πολύ ωραίο λάπτοπ με γρήγορο επεξεργαστή, δυνατή μνήμη RAM, μεγάλη οθόνη για να μπορώ να κάνω και κανένα βιντεάκι στο ταξίδι. Αλλά ήταν στη Γερμανία και ο πολιτής δεν έστελνε Ελλάδα. Έπρεπε να βρω ένα φίλο να το παραλάβει και να μου το στείλει αυτός. Και έτσι έγινε. Το αγόρασα από το eBay, έβαλα τον φίλο μου σαν παραλήπτη, ο φίλος μου το έλαβε και μετά μου το προώθησε χρησιμοποιώντας μια courier ιδιωτική με τα tracking number του, με τις ασφάλειές του, με τα όλα του. Γιατί υπήρχε και η επιλογή να έρθει με λεωφορείο, αλλά μας φάνηκε πολύ επίφοβη. Παρένθεση, να διευκρινίσω ότι αυτή δεν ήταν σε καμία περίπτωση η πρώτη φορά που αγοράζω κάτι από το εξωτερικό. Ή που κάποιος φίλος ή γνωστός ή και άγνωστος μου στέλνει κάτι από το εξωτερικό. Το έχω κάνει εκατοντάδες φορές. Κλείνει η παρένθεση. Έρχεται λοιπόν το κουτί, ετοιμάζω την όλη κατάσταση, καφεδάκι ζεστό, χαμηλώνω έτσι λίγο τα φώτα, όπως τώρα που συνέφιασε και αλλάζει η φωτεινότητα στο δωμάτιο, αλλά θα κάνουμε ότι δεν το παρατηρήσαμε αυτό. Μουσικούλα ρομαντική, ετοιμάζω γενικά ιδανική ατμόσφαιρα για να βγάλω το σελοφάν από την οθόνη, έτσι να μυρίσω την καινουργίλα που μυρίζει κάθε καινούρια συσκευή. Και τα γνωστά. Ανοίγω το κουτί, βγάζω το σελοφάν, βγάζω το φελιζόλ, βγάζω τα καλώδια, βγάζω τα manual, τις εγγυήσεις, να σου και ο φορτιστής, φτάνω στην κεντρική θήκη και αυτό. Ήταν η κεντρική θήκη. Μόνη της. Άδεια. Λάπτοπ δεν υπήρχε. Μία σακούλα υπήρχε μόνο. Μόνη της. Χωρίς λάπτοπ. Χωρίς τίποτα. Ούτε ένα σημείωμα. Ούτε ένα γράμμα ξέρω εγώ. Φιλαράκι, κρατάμε όμοιρο το λάπτοπ σου. Αν θες να το ξαναδείς, έλα με μια βαλίτσα γεμάτη 5 ευρώ στη διεύθυνση που θα σου πούμε. Τίποτα. Όταν το παρέλαβα από τον κουριερά, κάναμε μάλιστα και ολόκληρη συζήτηση. Ότι μου φάνηκε ιδιαίτερα ελαφρύ το κουτί, αλλά ήταν τόσο σίγουρος πως ήταν όλα μια χαρά και με διαβεβαίωσε τόσες φορές ότι όλα τα λάπτοπ, τα καινούρια είναι πάρα πολύ ελαφριά. Και πίστηκα κι εγώ ο βλάκας και πήγα και έβαλα την υπογραφή μου ότι το παρέλαβα. Γιατί σκέφτηκα ότι εντάξει, μπορεί να μην βάζουν πλέον τόσα χαρτιά μέσα ή ότι έχουν μικρύνει πολύ οι μπαταρίες, οι φορτιστές. Και στην τελική το λάπτοπ είχε σταλεί με την πιο διάσημη, με τη μεγαλύτερη εταιρεία courier που υπάρχει στον κόσμο. Δηλαδή, τι μπορεί να πάει λάθος. Μέχρι και χρηματική εγγύηση μου δίνανε σε περίπτωση που πάει στραβά το οτιδήποτε. Γι' αυτό και παρέμεινα ψύχρεμος. Η Αλεξάνδρα εντωμεταξύ με βρήκε λιπόθυμο στο πάτωμα το βράδυ όταν γύρισε. Έκλαιγα, μου ρίχνε κάτι σφαλιάρες να με επαναφέρει. Τέριο! Τι σου κάνανε! Παρέμεινα ψύχρεμος, όπως πάντα, συγκέντρωσα όλα τα στοιχεία, ό,τι είχα, αποδείξεις, email, αριθμούς αποστολών, αριθμούς παραγγελιών. Τα στοιχεία της αποστολής που έδειχναν ότι το πακέτο που είχε σταλεί από Γερμανία ήταν 3 κιλά, ενώ αυτό που παραλάβαμε εμείς ήταν 1 κιλό. Όλα, τα μάζεψα όλα και πήρα κατευθείαν τηλέφωνο την εταιρεία στα γραφεία της εδώ, στην Ελλάδα. Ναι, γεια σας. Τηλεφωνώ γιατί περίμενα ένα λάπτοπ από Γερμανία, αλλά ο ντελιβεράς σας μου έφερε ένα άδειο κουτί. Τι, πώς? Κατευθείαν τους Γερμανούς να πάρω. Α, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Ναι, guten Morgen. Σας καλώ γιατί μου στείλανε έναν υπολογιστή από Γερμανία με την εταιρεία σας. Ναι, αλλά εγώ παρέλαβα μια άδεια σακούλα με πέτρες. Και κάλεσα στα γραφεία σας στην Ελλάδα, αλλά μου είπαν να καλέσω κατευθείαν εσάς. Τι, δεν έπρεπε να καλέσω εσάς? Α, θα μιλήσουν τα τμήματα κατευθείαν μεταξύ τους και θα με ενημερώσουν. Α, πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Ναι, γεια σας, για το κλεμμένο λάπτοπ ξαναπαίρνω. Έχουν περάσει 15 μέρες και δεν έχω καμία ενημέρωση από κανένα τμήμα. Τι? Δεν πρέπει να σας καλώ εγώ, αλλά αποστολέας του πακέτου. Ναι, γεια σας, αποστολέας πακέτου εδώ. Έχουν περάσει 15 μέρες και δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Τι? Θα πρέπει να καλέσω στα γραφεία της χώρας αποστολής. Ναι, χαλό. Ο αποστολέας του υπολογιστή είμαι. Absender. Ένας μήνας πέρασε, ρε παιδιά. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε για να βγάλουμε μια άκρη? Πρέπει να συμπληρώσουμε μια αίτηση απώλειας πακέτου και να σας τη στείλουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Χαλό, έχουν περάσει 45 μέρες και κανένα νέο. Τι, να στείλουμε την αίτηση στην Ελλάδα? Ναι, Ελλάδα. Ποιος? Γερμανία. Ρε, δεν πάτε στο διάλο όλοι σας, λέω εγώ. Φυσικά τα λεφτά του υπολογιστή και της αποστολής χάθηκαν για πάντα. 500 ευρώ τα πετάξαμε έτσι στους φίλους μας τους Ευρωπαίους. Έπρεπε να φύγουμε από Ελλάδα άμεσα, δεν υπήρχε χρόνος, δεν είχαμε τη δυνατότητα να μείνουμε και να το κυνηγήσουμε κι άλλο, γιατί έπρεπε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτές οι ιστορίες δεν συμβαίνουν μόνο στις χώρες που μας αρέσει να αποκαλούμε τριτοκοσμικές, αλλά και εδώ στην Ευρώπη, στην κοιτίδα του πολιτισμού, τρομάρα μας. Μαζί με τον πολιτισμό γεννήσαμε και όλα αυτά τα τεχνάσματα. Είμαστε μανούλες σε τέτοια κολπάκια για να αποφεύγουμε τις ευθύνες μας. Μη λέμε μόνο για τους άλλους, να κοιτάμε και τα δικά μας, γιατί αλλιώς δεν πάμε μπροστά.
Και μου λένε τώρα πολλοί, αφού βλέπεις τι γίνεται, αφού βλέπεις ότι είναι τσαπατσούλιδες, ότι βαριούνται, είναι άσχετοι, είναι ξεροκέφαλοι, είναι απατεώνες, είναι ψεύτες, δεν έχουν καμία σχέση με επαγγελματισμό, γιατί δεν τα κάνεις μόνος σου? Και να σας πω γιατί δεν τα κάνω μόνος μου. Γιατί είναι αρκετά σύνθετο. Δεν είναι και ό,τι πιο απλό. Και το βασικότερο γιατί δεν θέλω να ασχολούμαι, δεν γουστάρω. Έχω 100 άλλα πράγματα να κάνω που για μένα είναι πολύ πιο δημιουργικά. Όπως το να κάνω αυτό το βιντεάκι για παράδειγμα. Αλλά ναι, από εδώ και πέρα μόνος μου όλα ρε. Γερμανία μοτοστόπ. Το λάπτοπ κάτω από τη μασχάλη την επόμενη φορά και πίσω με τα πόδια. Ναι ρε, τρελός είσαι με αυτούς που έχουμε μπλέξει. Με τα πόδια ρε. Όχι, θα πετάμε τώρα τα 500 ευρώ λες και είναι χαρτοπετσέτες. Και το σέρβις ποιος θα το κάνει? Εγώ ρε, μόνος ρε από εδώ και πέρα. Χωρίς εργαλεία, χωρίς συνεργεία, χωρίς ανταλλακτικά, χωρίς τίποτα. Στα χώματα κάτω, στη ζούγκλα. Στα βουνά, με πέτρες. Καλύτερα θα είναι. Πιο σίγουρο το αποτέλεσμα. Εκτός κι αν είμαι Ελλάδα φυσικά, που εκεί θα το κάνει, θα το αναλάβει ο μηχανικός μου. Αλλά κανένας άλλος δεν ξαναβάζει χέρι. Τέλος. Χέρι δεν ξαναμπαίνει. Από κανέναν. Τέλος. Φούντοσα πάλι ρε. Αλλά ρε παιδιά. Ας μην αφήνουμε άλλο αυτές τις αρνητικές εμπειρίες να μας καλάνε τη διάθεση. Δηλαδή και να μας κόβουν την όρεξη για ό,τι κι αν κάνουμε. Είτε αυτό λέγεται ταξίδι, είτε οποιαδήποτε ασχολία, οποιοδήποτε χόμπι μπορεί να έχετε. Μην αφήνετε τους τοξικούς ανθρώπους να σας επηρεάσουν. Αγνοήστε τους. Σκεφτείτε θετικά και όλα θα γίνουν. Όλα θα φτιάξουν μόνα τους. Σιγά σιγά με υπομονή. Όχι βέβαια, άκου εκεί θετική ενέργεια και μπουρδες. Σκίστε τους ρε, μην τους αφήνετε σε χλωρό κλαρί ρε. Κάντε ό,τι περνά από το χέρι σας για να αποδοθεί δικαιοσύνη. Μιλήστε, όπου βλέπετε αδικία μιλήστε. Μην τα αφήνετε γιατί μετά μαζεύονται και σας τρώνε. Μας τρώνε, θα μας φάνε. Αυτοί σιγά σιγά θα μας φάνε όλους. Άκου εκεί, όλα θα φτιάξουνε μόνα τους λέει. Ποιος θα τα φτιάξει ρε? Ποιος θα σας σώσει? Μόνοι σας θα σωθείτε ρε. Σοβαρευτείτε επιτέλους. Κάπου εδώ άλλο ένα βιντεάκι έφτασε στο τέλος του κυρίες και κύριοι. Πραγματικά ευχαριστούμε βασικά που μας παρακολουθήσατε και πραγματικά προσπαθούμε να φτιάξουμε λίγο το ρυθμό μας και να ανεβάζουμε βιντεάκια όσο πιο συχνά μπορούμε. Αλλά αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο γιατί ταυτόχρονα έχουμε όλα τα προβλήματα που σας αναφέραμε παραπάνω να τα αντιμετωπίσουμε και να τα λύσουμε και ταξιδεύοντας με τόσο μικρό budget, χαλώντας ούτε 10 ευρώ την ημέρα ανά άτομο, τι να πρωτοκάνεις? Πρέπει να μαγειρεύουμε, πρέπει να λύνουμε τα όποια μηχανικά προβλήματα. Πλύσιμο ρούχων, εμείς. Σιδέρωμα, εμείς. Μαγείρεμα, εμείς. Μηχανική, εμείς. Κάμεραμαν, εμείς. Editing, εμείς. Το καταλάβατε το σενάριο, οπότε αν μπορείτε και θέλετε να μας βοηθήσετε να κάνουμε περισσότερα βιντεάκια, θα βρείτε κάτω στην περιγραφή το link όπου μπορείτε να κάνετε ένα μικρό donation και ένα μόλις ευρώ μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Αλλά αν πάλι δεν μπορείτε, καταλαβαίνουμε, δεν θα χαλάσουμε τις καρδιές μας τώρα, ξέρουμε τι τραβάτε κι εσείς εκεί πέρα, είναι δύσκολες οι εποχές, αλλά κι εσείς κάντε ένα like. Μια κοινοποίηση, ένα σχόλιο, κάτι. Μην ξηγέστε έτσι, δεν είναι σωστό. Λοιπόν, τσιφτάκια, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γουαπιδούδι του καρμπιρατέρ μπορώ να στο φυσήξω αν θες. Μη γελάς εσύ εκεί μέσα, θα σε βάλω τώρα στο βίντεο και σένα. Μη γελάς και μας καταστρέφεις. Γεμίζουμε τις κάρτες. Πάθαινε λάστιχο και ήμασταν παιδιά. Καλά δεν τα λέω. Να, μετά από κάτι τέτοια αισθάνομαι ότι οδηγώ ντουκάτι, λες και... Εντάξει δηλαδή... Πρέπει να ζεσταθεί το μοτέρ, δεν γίνεται. Γιατί έπρεπε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Και να μην τρώμε τρίχες. Ωραία. Ψέμα!